Λοιπόν, παιδιά, αυτό το βιντεάκι που βγάζω είναι για μένα. Είναι μόνο για μένα, δεν θα το δει κανένας, μόνο εγώ. Έχω μια ιδέα και η ιδέα αυτή είναι να καταγράφω από την αρχή κάθε ιδέα που μου έρχεται. Να την καταγράφω από την αρχή, από την αρχική υλοποίηση στο μυαλό, από την αρχική, πώς το πω, capture, από το αρχικό capture στο μυαλό στην τελική υλοποίηση να γίνει πραγματικότητα. Γιατί πραγματικά, παιδιά, έχω άπειρες ιδέες, είναι ξεχωριστές αυτές οι ιδέες. Σίγουρα κάποιος μπορεί να τις έχει σκεφτεί και άπειροι άνθρωποι σκέφτονται ιδέες. Το θέμα είναι ποιος πράττει και ποιος το κάνει. Αλλά αυτά τα πράγματα που έχω σκεφτεί δεν υπάρχουν έξω στον κόσμο. Οπότε είναι ξεχωριστά. Οπότε σκέφτομαι αυτό το πράγμα να κάνω και το βγάζω βίντεο από την αρχή μέχρι το τέλος. Αυτό θα ανέβει στο καινούργιο μου κανάλι. Δεν έχω κανένα subscriber και δεν θέλω να έχω, θέλω να είμαι μόνος μου, να με ξέρει κανένας. Αυτά.